Συζητάμε σήμερα την κύρωση της σύμβασης ανάμεσα στην Ελλάδα και την Ιαπωνία, λίγες ώρες μετά το μεγάλο έγκλημα σε βάρος των εργαζομένων στις εγκαταστάσεις της Motor Oil, όπου η χθεσινή φωτιά επανέφερε λίγες ώρες μετά την επισήμανσή μας σε αυτόν εδώ το χώρο τον κίνδυνο και τον εφιάλτη ενός μεγάλου βιομηχανικού ατυχήματος που έγκαιρα το ΚΚΕ έχει προειδοποιήσει και ειδικά στις περιοχές όπου οι βιομηχανικές ζώνες συνυπάρχουν μαζί με κατοικίες, χωματερές, κέντρα ανακύκλωσης και λοιπές βιομηχανίες. Μπροστά στο κέρδος των εργοδοτών, η υγεία και η ασφάλεια των εργαζομένων δεν υπολογίζονται. Για την εξασφάλιση του μέγιστου κέρδους δεν εφαρμόζονται τα ανακαία μέτρα ασφάλειας, διαλύονται οι ηλεκτρικοί μηχανισμοί. Και να ενημερώσω όλους σας και τον ελληνικό λαό που μας παρακολουθεί, επειδή με αντιπροσωπεία του ΚΚΕ βρεθήκαμε την πρώτη στιγμή στο ατύχημα, κανένας ηλεκτρικός μηχανισμός και κανένα σώμα επιθεώρησης από τις 6 ώρα το απόγευμα μέχρι τα μεσάνυχτα δεν ήρθε στο χώρο της πυρκαγιάς. Την ίδια στιγμή η εντατικοποίηση χτυπάει κόκκινο, διακινδυνεύοντας τη ζωή των εργαζομένων καθημερινά. Ως ΚΚΕ απαιτούμε να διαλευκαθούν πλήρως τα αίτια του εγκλήματος, να πάρθουν όλα τα απαραίτητα μέτρα υγιεινής και ασφάλειας στους χώρους δουλειάς, όλα τα μέτρα αποφυγής μεγάλου βιομηχανικού ατυχήματος που θα βάλει σε κίνδυνο τις ζωές των εργαζομένων και των κατοίκων, δημιουργώντας ανυπολόγιστες ζημιές στην υγεία και το περιβάλλον. Η σημερινή σύμβαση που φέρνει προς κύρωση η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας αποτελεί συνέχεια των συμβάσεων που κατά καιρούς όλες οι κυβερνήσεις, Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, ΠΑΣΟΚ, με τη σύμφωνη γνώμη των κομμάτων του Ευρωμονόδρομου, σχεδιάζουν, προετοιμάζουν και ψηφίζουν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Κάθε κυβέρνηση που διαχειρίζεται την εξουσία του κεφαλαίου ακολουθεί την ίδια κοινοβουλευτική πρακτική, ειδικά στον τομέα των διακρατικών συμβάσεων, και κάθε κυβέρνηση έρχεται να ολοκληρώσει μια δουλειά την οποία είχε αρχίσει προηγούμενη. Τη συμφωνία λοιπόν που συζητάμε σήμερα τη στηρίζουν ανελιπώς όλα τα αστικά κόμματα με τον έναν ή τον άλλον τρόπο, ενώ έχει τις ρίζες της στην πρώτη σύμβαση του ΟΑΣΑ δεκαετίες τώρα. Η σύμβαση εντάσσεται στη γενικότερη φιλοσοφία που έχουν όλες οι κυβερνήσεις ότι το φορολογικό σύστημα πρέπει να εξυπηρετήσει τη λογική του φορολογικού ανταγωνισμού. Σκοπός της η δημιουργία των κατάλληλων όρων και προϋποθέσεων για την κερδοφορία του μεγάλου κεφαλαίου, των πολυεθνικών και των μονοπωλίων, που σε συνθήκες απελευθέρωσης των αγορών και ελεύθερης κίνησης των κεφαλαίων αναζητά νέα πεδία επενδύσεων και κερδοφορίας. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχει τεράστιες ευθύνες για το επενδυτικό περιβάλλον που έχει δημιουργήσει, μια που αυτό στηρίζεται στην εντατικοποίηση της εργασίας στους χώρους δουλειάς, στη δουλειά χωρίς δικαιώματα 13 με 15 ώρες την ημέρα, 6 ως 7 μέρες τη βδομάδα, δουλειά μέχρι τα βαθιά γεράματα, με μισθούς πείνας αλλά και συνθήκες παρακολούθησης, τρομοκρατίας και καταστολής της δράσης των εργαζομένων, μέσα σε συνθήκες ανασφάλειας, ελλιπών μέτρων προστασίας, υγιεινής και ασφάλειας. Στηρίζεται σε ένα ευνοϊκό και φιλικό προς το μεγάλο φορολογικό περιβάλλον. Περιβάλλον που εξασφαλίζει τεράστιες φοροαπαλλαγές στους εφοπλιστές, τον αναβαλλόμενο φόρο στους τραπεζίτες, φορολογική ασυλία στους στρατηγικούς επενδυτές, ζεστό χρήμα στους μεγαλοκατασκευαστές. Ενώ την ίδια ώρα ο λαός ταΐζει το τέρας των προαπαιτούμενων του Ταμείου Ανάκαμψης, των δημοσιονομικών κανόνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των φουσκωμένων πολεμικών δαπανών που του επιβάλλει η μετατροπή της οικονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε πολεμική για τις ανάγκες των μονοπωλίων και του ΝΑΤΟ. Πριν περίπου 1,5 χρόνο, ο κύριος Μητσοτάκης χαιρέτησε την ενίσχυση των σχέσεων της Ιαπωνίας με τον ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, ενώ στην κοινή ανακοίνωση με τον Ιάπωνα ηγέτη επιβεβαίωναν την κοινή στρατηγική για την συνεργασία στον Ινδοειρηνικό ωκεανό, υπογράφοντας μάλιστα διμερείς συμφωνίες για τον τομέα του τουρισμού, για το διακανονισμό μεταξύ της Γενικής Διεύθυνσης Αμυντικών Εξοπλισμών και Επενδύσεων του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και του αντίστοιχου φορέα της Ιαπωνίας, όπως και τη Συμφωνία Αποφυγής Διπλής Φορολογίας των Επενδυτικών Ομίλων όλο το προηγούμενο διάστημα. Μισό χρόνο μάλιστα πριν,
Ο Υπουργός Οικονομικών διαβεβαίωνε τους Ιάπωνες επενδυτές για ένα περιβάλλον φιλικό, καλώντας τους να επενδύσουν στη χώρα μας με μειωμένη φορολογία για το κεφάλαιο, μειωμένες ασφαλιστικές εισφορές και περιορισμένη γραφειοκρατία. Την ίδια στιγμή όμως, που εργαζόμενοι, συνταξιούχοι, μικροί αυτοαπασχολούμενοι και βιοπαλλαστές αγρότες βρίσκονται εγκλωβισμένοι σε ένα τρομακτικό ψηφιακό λαβύρινθο, πληρώνοντας υπηρεσίες που έως τώρα τους παρέχονταν δωρεάν, περιμένοντας να εξυπηρετηθούν δεκαπλάσιο χρόνο, αντιμετωπίζοντας καθημερινά τηλεμητόμο των προστήμων του Υπουργείου. Οι μικροί αυτοαπασχολούμενοι και βιοπαλλαστές αγρότες, εξουθενωμένοι από τη φοροκαταιγίδα, τα τεκμήρια και τους ασφιστικτικούς ελέγχους, οδηγούνται σε απόγνωση, οικονομική εξουθένωση και λουκέτα. Αφού λοιπόν στρώσατε το έδαφος, διαμορφώσατε τις συνθήκες, ψηφίσατε τα προαπαιτούμενα του Ταμείου Ανάκαμψης, εξασφαλίσατε ασυλία στο μεγάλο κεφάλαιο και τις συνθήκες κερδοφορίας, μας πλασάρετε σήμερα και τη σύμβαση. Λοιπόν, για όλους αυτούς τους λόγους, το ΚΚΕ την καταψηφίζει. Και καλούμε το λαό μέσα από τον οργανωμένο αγώνα του και την οικοδόμηση μιας μεγάλης κοινωνικής συμμαχίας να βάλει εμπόδια στην πολιτική σας, να ανατρέψει τα σχέδιά σας. Έτσι λοιπόν θα καταφέρει να βελτιώσει τη ζωή του και τελικά να ανατρέψει μέσα από την ενίσχυση του ρεύματος αφισβήτησης της κυρίαρχης πολιτικής τους ίδιους τους στόχους της καπιταλιστικής κερδοφορίας, των αντιλαϊκών νόμων και συνολικά αυτού του εχθρικού, σάπιου και θεεφθαρμένου καπιταλιστικού συστήματος. Σήμερα συμπληρώνονται 11 χρόνια από τη στιγερή δολοφονία από τους φασίστες της Χρυσής Αυγής του Παύλου Φίσα. Η πολιτική όλων των μέχρι τώρα κυβερνήσεων που μας θέλει να πνιγόμαστε το χειμώνα και να κεγόμαστε το καλοκαίρι, που στηβάζει τα παιδιά μας σε ασφυκτικά γεμάτα τμήματα, που αντιμετωπίζει με βία και καταστολή τους αγώνες των εργαζομένων, των δασκάλων, των μαθητών, των φοιτητών, που πληστηριάζει τα σπίτια του λαού, είναι η ίδια που οπλίζει τους φασίστες και τους βγάζει από τις τρύπες τους όποτε τους έχει ανάγκη. Ο λαός μας έχει μεγάλη πείρα πως τη μάχη με τον φασισμό την κερδίζεις μόνο στο δρόμο του αγώνα. Για το φασισμός δεν μπορεί να πολεμηθεί παρά μονάχα ως καπιταλισμός στην πιο ομή και καταπιεστική του μορφή, όσο πιο θρασής και ο πιο δόλιος καπιταλισμός. Θα παρακαλούσα λοιπόν και το Προεδρείο να κρατήσουμε ενός λεπτού σιγή στη μνήμη του Παύλου Φίσα, που ειδικά σήμερα το 50ο φεστιβάλ της ΚΝΕΡ του Οδηγητή, που ανοίγει τις πύλες του στο Πάρκο Τρίτσι, έχει ειδικό αφιέρωμα σε αυτό το μεγάλο καλλιτέχνη αγωνιστή αντιφασίστα. Κύριε Πρόεδρε. Καλό το σώμα να κρατήσουμε ενός λεπτού σιγή στη μνήμη του Παύλου Φίσα. Αθάνατος ο Παύλος Φίσας, θα ζει για πάντα μέσα από τους αγώνες μας, μέσα από τις διεκδικήσεις μας, μέσα από τα τραγούδια του λαού μας. Γιατί γνωρίζουμε καλά πως πρέπει όλοι μας το φασισμό βαθιά να τον πολεμάμε. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε.